κάνει ξεκάθαρο τον προσδιορισμό της περιφέρειας Πελοποννήσου, αλλά και της ευθύνης που εμείς έχουμε αναλάβει απέναντι στους πολίτες της περιφέρειας. Αντιλαμβανόμενοι πολύ νωρίς τα μελούμενα, και αυτό δεν θα πρέπει να διαφεύγει από κανέναν. Μιλήσαμε για την αναγκαιότητα της χαρτογράφησης και της χωροταξικής τοποθέτησης της Πελοποννήσου στον σκληρό ευρωπαϊκό δρόμο. Γι' αυτό και προσδιορίσαμε ως βασική μας αρχή τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της Πελοποννήσου, λέγοντας ότι πρέπει να είναι πρότυπο ευρωπαϊκής περιφέρειας που θα συνάψει σχέσεις συνεργασίας και ανταλλαγής κουλτούρας με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές περιφέρειες. Αντιλαμβάνομαι όμως πόσο έξυπνο ήταν ακριβώς αυτό το θέμα έτσι όπως το θέσαμε από την πρώτη στιγμή και πώς δικαιώνεται μέσα στην πορεία του χρόνου. Όταν εμείς λέγαμε αυτά τα πράγματα, στη χώρα υπήρχαν διαφορετικές προτεραιότητες, διαφορετικοί πολιτικοί συσχετισμοί, οι οποίοι όμως έρχονται στην εξέλιξη των πραγμάτων να δικαιώσουν απολύτως την δική μας τοποθέτηση. Άκουσα πολύ προσεκτικά και θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Εγώ από την πρώτη στιγμή τοποθετήθηκα ανοιχτά και δημόσια, παίρνοντας θέση υπέρ του ναι στο δημοψήφισμα, λέγοντας ξεκάθαρα ότι αυτό πρέπει να είναι η πολιτική μας επιλογή. Όχι γιατί φοβάμαι την οποιαδήποτε πολιτική διαδικασία. Όχι γιατί δεν εμπιστεύομαι τον πολίτη. Όχι γιατί φοβάμαι κανένα καινούριο εθνικό διχασμό. Είναι έξω από την κουλτούρα μου η άποψη ότι η δημοκρατία και οι δημοκρατικές λειτουργίες και οι δημοκρατικές επιλογές μπορούν να δημιουργήσουν εθνικούς διχασμούς. Για όσους δεν γνωρίζουν καλά την ιστορία, οι εθνικοί διχασμοί δημιουργήθηκαν ως παρανόηση της δημοκρατίας. Εκεί που δεν εφαρμόστηκε η δημοκρατία, εκεί που δεν υπήρχαν κανόνες δημοκρατίας. Είμαστε απέναντι σε αυτή την πρόταση γιατί έχουμε μια τελείως διαφορετική συνολική αντίληψη για τα πράγματα. Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι η μόνη κοινή εθνικά κόκκινη γραμμή είναι το να παραμείνει η χώρα μας στο σκληρό πυρήνα της Ευρώπης και στην Ευρωζώνη. Αυτή για μας είναι η αδιατάραχτη κόκκινη γραμμή που κανένας δεν μπορεί και δεν θα πρέπει να υπερβεί. Υπάρχει όμως και ένα άλλο σημαντικό θέμα που πρέπει να το θέσουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Μία από τις μεγαλύτερες αιτίες ανομαλιών σε αυτόν τον τόπο είναι ότι ποτέ δεν εκπαιδεύσαμε και δεν εκπαιδεύτηκε το πολιτικό σύστημα σε κουλτούρα συνεννόησης και συνεργασίας όλων των πολιτικών δυνάμεων. Ανεξάρτητα με τον προσανατολισμό που έχει κάθε μια και δικαίωμά της είναι να τον έχει αυτόν τον προσανατολισμό, δεν υπήρξε ποτέ κουλτούρα νυφαλιότητας και συνεργασίας των πολιτικών δυνάμεων. Αυτό ιονεί, θα ταλανίζει και θα ταλαιπωρεί τον τόπο. Αυτό θα είναι το μαύρο σημείο στην προσπάθεια που πρέπει να κάνουμε σήμερα. Αλλά είναι όμως και το κρίσιμο ερώτημα.
στο οποίο πρέπει να απαντήσουν οι ίδιοι οι πολίτες, η ίδια η κοινωνία. Γιατί μέχρι τώρα έχουμε αποδείξει ότι οι κομματικοί σχηματισμοί ποτέ δεν εμπνεόντουσαν από τέτοιες βασικές αρχές και αξίες. Και το λέω εγώ που υπηρέτησα με αυστηρότητα και με συνέπεια το δικό μου κομματικό σχηματισμό. Και αποδείχτηκε πλέον ότι η πολιτική μας σκέψη έχει μία ρηχότητα, και αυτή η ρηχότητα στην πολιτική μας σκέψη είναι ακριβώς αυτή που δεν μπορεί να μας εμπνεύσει για να δημιουργήσουμε καινούργια δεδομένα, για να συνυπάρξουμε και να συνδημιουργήσουμε το καινούριο όραμα που έχει σήμερα ο τόπος. Δυστυχώς ο τόπος δεν έχει επαναπροσδιορίσει το νέο του όραμα, δεν έχει μπορέσει να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να δημιουργήσει μια στρατηγική στόχευση. Και αντιλαμβάνεστε ότι η στόχευση που υπάρχει τώρα είναι στόχευσης διάσωσης, να σωθούμε. Αλλά αυτό από μόνο του δεν μπορεί να συνυπάρξει σε μια περίοδο προόδου και έντονου ανταγωνισμού. Δεν μπορείς μόνο με αυτό το χαρακτηριστικό σου να είσαι μέλος ενός μεγάλου πολιτικού, οικονομικού και κοινωνικού θεσμού. Χρειάζεται και η ειδοποιώς διαφορά που θα δημιουργεί στους πολίτες την έπαρση, αλλά και το δικαίωμα της αναζήτησης μέσα από το αξιακό περιεχόμενο, τους λόγους της ύπαρξής του, αλλά και το καινούριο πεδίο άμυλας που είναι απαραίτητο να δημιουργηθεί. Έχουμε καταλήψει λοιπόν αυτό που θεωρείται στην πολιτική ως κίνητρο εξέλιξης. Αυτό που οθεί τους πολίτες και τις κοινωνίες σε συνεχή πρόοδο. Για ποιο λόγο, αγαπητοί μου, έχει γίνει αυτή η παρανόηση? Γιατί έχουμε εγκαταλείψει βασικές αρχές σκέψης, έτσι όπως σκέφτεται σήμερα ο σύγχρονος κόσμος. Γιατί έχουμε ενοχοποιήσει τα πάντα στη χώρα μας. Γιατί το μόνο που δεν έχουμε ενοχοποιήσει είναι την απραξία. Γιατί το μόνο που δεν έχουμε ενοχοποιήσει είναι το ρισάλτο. Γιατί το μόνο που δεν έχουμε ενοχοποιήσει είναι η διαρκής πειρατεία. Αυτό νομίζω ότι αποτελεί το μεγάλο πρόβλημα. Δεν έχουμε έναν συστηματικό τρόπο λειτουργίας. Δεν έχουμε δημιουργήσει ένα μοντέλο, σύγχρονο μοντέλο, με τις βασικές αρχές και τις αξίες του σύγχρονου κόσμου. Και εδώ υπάρχει μεγάλη ευθύνη, όχι μόνο από την πλευρά της μίας μερίδας των πολιτικών δυνάμεων, αλλά από το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων. Δεν υπάρχουν καθαρές σκέψεις και προτάσεις από κανέναν πολιτικό χώρο. Υπάρχει ένας ιονί-ερμαφροδιτισμός, ο οποίος αλλοιώνει τον χαρακτήρα των πολιτικών κομμάτων, αλλοιώνει τον χαρακτήρα του πολιτικού συστήματος. Σκέφτομαι την περίοδο που εμείς είχαμε την ευθύνη της εξουσίας, πόσες σκέψεις, απόψεις και δράσεις τελεχών μας δεν ήταν ακριβώς αντίθετες απέναντι σε βασικές αρχές και αξίες που είχε ο πολιτικός μας χώρος. Το ίδιο παρατηρείται και σήμερα. Γι' αυτό υπάρχει μία σύγχυση η οποία επιδεινώνει και επιτείνει το πρόβλημα. Ακούω την άποψη ότι η χώρα μας δεν έχει ανάγκη βοήθειας, ότι μπορεί να τα καταφέρει από μόνη της. Μα το καινούριο στοιχείο που παρουσιάστηκε σε αυτή την εμπλοκή της χώρας μας
αποδεικνύει περίτρανα ότι αυτά που λέγαμε όλοι μας μέχρι τώρα δεν ήταν η αλήθεια. Όταν η σημερινή κυβέρνηση εχθές παρουσιάζει ότι οι καινούργιες ανάγκες, οι ανάγκες που έχει ανάγκη η χώρα μας για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της είναι 29,5 δις 29,5 δις για την περίοδο 15-16 μέχρι το 17. Όταν εδώ στο Περιφερειακό Συμβούλιο σε μια άλλη κουβέντα είχα πει ότι οι ανάγκες για την πενταετία ξεπερνάνε τα 54,5 δις, είχε νομίζω είχαμε ενοχληθεί όλοι μας. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτές οι ανάγκες, οι υποχρεώσεις της χώρας, πώς θα καλυφθούν? Ας επανέλθουμε πάλι όμως στο σημαντικό θέμα. Μην δημιουργούμε κυνήγι μαγισσών. Μην δημιουργούμε μια αντίληψη ότι μπορούμε να ζήσουμε έξω από τον χώρο στον οποίο ανήκουμε. Αυτό είναι μια μεγάλη ουτοπία. Είναι ένα μεγάλο ψέμα το οποίο δεν έχει καμία δυνατότητα επιβεβαίωσης του. Χωρίς την αλληλεγγύη, χωρίς την βοήθεια των εταίρων μας μέσα στο χώρο στον οποίο κινούμαστε, είναι πολύ δύσκολο, πολύ αδύνατο για να υπάρξουμε. Γι' αυτό αποκλείω την ύπαρξη οποιοδήποτε άλλου πλάνου που έχει συνειδητά ως στόχευση το να μας βγάλει από αυτόν τον χώρο. Από αυτόν τον χώρο κινδυνεύουμε από ατύχημα ή από την επιφορτισμένη ιδεολειψία.